Αγιοσημειότατοι Άγιοι Αρχιερείς, σεβαστοί πατέρες, οσιότατες μοναχές, εξοχότατοι άρχοντες και δοξότατοι στρατηγοί, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, επιτρέψτε μου μέσα σε αυτή την θλίψη και την κατανυκτική εκκλησιαστική ατμόσφαιρα να μεταφέρω σε όλους εσάς τα ειλικρινή, θερμά και εντάρτια συλληπιτήρια της αυτού Θεοτάτης μακαριότητος του Πάπα και Πατριάρχη Αλεξανδρίας και Πάσης Αρτεχής, Κυρίου Θεοδόρου. Αυτή τη στιγμή ο Πατριάρχης μας, στον ιστορικό ναό του Αγίου Σάββατου γιασμένου στην Αλεξάνδρεια, προσεύχεται για την ανάπαυση της ψυχής του αγαπημένου μας αδελφού, εκεί στον Άγιο Σάββατο και ο ίδιος προσκύνησε, εκεί που πάτησε ο Μέγας Αλέξανδρος και εκεί που ιερούργησαν οι μεγάλοι πατριάρχες της Ορθοδοξίας, ο Άγιος Αθανάσιος, ο Άγιος Κύριλλος, ο Άγιος Κύριλλος ο Λούκαρης, ο Μελέτης ο Πηγάς, εκεί προσεύχεται για αυτόν τον αυθεντικό αρχιερέα, τον αγαπητό του αδελφό, τον αδελφό μας Δαμασκηνό, που μέσα σε το πολυσχεδές και ποικιλόμορφο έργο που πρόσφερε εδώ, δεν ξέχασε ποτέ και την Ιεραποστολή, δεν ξέχασε ποτέ το Πατριαρχείο μας, πίσω πάντοτε από τα φώτα της δημοσιότητας, στήριζε το έργο αυτό, το ταπεινό, το ιεραποστολικό, όχι μόνο στις καλές ημέρες του Πατριαρχείου, αλλά και στις δύσκολες. Η τοπική εκκλησία είναι φτωχότερη από σήμερα, αλλά όμως είναι πλουσιότερος ο παράδεισος. Είναι πλουσιότερη η ιστορία της τοπικής εκκλησίας, του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Ορθοδοξίας εν γέννη, γιατί θα συμπληρωθούν οι σελίδες από τους ιστορικούς με το έργο και την μεγάλη προσφορά του αείμνηστου ιεράρχιου του αδελφού μας Δαμασκηνού. Αύριο θα συνοδεύσουμε τον Χριστό μας στο τελευταίο του ταξίδι στα Ιεροσόλυμα. Σήμερα θα συνοδεύσουμε τον αείμνηστο αδελφό μας Δαμασκηνό στο τελευταίο του ταξίδι στην Άγια Ιερουσαλήμ. Αυτό το ταξίδι που έχει τον καλύτερο προορισμό. Και γι' αυτό, σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε και σεβασμιότατε Άγιοι Τοποτηρητά και Άγιοι Καθηγούμενε, δεχτείτε τα ειλικρινή εγκάρδια και θερμά συλληπιτήρια του Πατριάρχη μας, μαζί με τις προσευχές του, έτσι ώστε αυτό το ταξίδι να είναι όμορφο, ανθοστόνιστο και πνευματικό και αγιασμένη του ψυχούλα να αναπαύεται εν ειρήνη στους αιώνας των αιώνων.